Πλησιάζουμε στο λιμάνι της Σύρου. Εδώ, σε αυτό το σημείο, τα πλοία της γραμμής, όταν αντικρίσουν το βράχο με την πέτρινη εκκλησία του Αγίου Δημητρίου, χαιρετίζουν σφυρίζοντας 3 φορές. Στη Σύρο έρχομαι για πρώτη φορά. Θα μείνω 1 ημέρα μόνο για δουλειά. Δυστυχώς η σύντομη διαμονή δεν θα μου αφήσει χρόνο να γνωρίσω το νησί. Το δωμάτιο όμως είχε θέα το λιμάνι. Από εδώ μπορώ να δω τα πλοία που έρχονται και φεύγουν και να χρησιμοποιήσω τη φωτογραφική μου μηχανή. Το λιμάνι της Σύρου μέχρι την αρχή του 20ου αιώνα ήταν το σημαντικότερο λιμάνι της Μεσογείου. Στην είσοδο του λιμανιού τα ναυπηγεία, οι ταρσανάδες, τα ερειπωμένα κτίρια της παλιάς βιομηχανικής ζώνης αφηγούνται την ιστορία όλου του νησιού. Ερμούπολη, η πρωτεύουσα του νομού Κυκλάδων και έδρα της περιφέρειας Νοτιού Αιγαίου. Πηγαίνω στο τέλος της οδού Ελευθερίου Βενιζέλου, στο Δημαρχείο της Ερμούπολης που μοιάζει περισσότερο με ανάκτορο. Στην είσοδο μας καλωσορίζει ο Δημήτρης Βαθιαδάκης, ο δήμαρχος όπως τον αποκαλούν οι Συριανοί, γιατί στα χρόνια του έγιναν όλα αυτά τα νεοκλασικά αριστουργήματα. Εδώ στεγάζεται το πρωτοδικείο του νομού και μέχρι να έρθει η σειρά μου περιπλανιέμαι στους διαδρόμους του υπέροχου αυτού κτηρίου. Εδώ το κηλικείο, διακοσμένο με έργα σύγχρονης γλυπτικής. Εδώ η έκπληξη, αυτό το μόνιπο ανήκε στην πριγκίπισσα Σύση και δωρήθηκε στο Δήμο από τους κληρονόμους του Συριανού βιομήχανου Αθανάσιου Λαδόπουλου. Δίπλα ακριβώς φωτογράφησα ένα μικρό κλιμακοστάσιο που ανέβαζε στον επάνω όροφο. Μία αθέατη αρχιτεκτονική λεπτομέρεια του θαυμάσιου αυτού νεοκλασικού κτηρίου. Δημιουργός του το 1876 ο σημαντικός Γερμανός αρχιτέκτονας Ερνέστο Τσίλερ. Εδώ η κεντρική πλατήσκαλη μαρμάρινη σκάλα που οδηγεί στον επάνω όροφο όπου είναι οι υπηρεσίες του Δήμου. Διάλειμμα. Έχω στη διάθεσή μου 2 ώρες. Πήρα αμέσως στη φωτογραφική μηχανή και από την πλατεία Μιαούλη που βρισκόμαστε κατευθείαν στο λιμάνι. Μία στάση για ένα καφέ και χωρίς να χάσω χρόνο έστησα το τρίποδο μπροστά από τις αποθήκες του τελωνείου. Οι αποθήκες κτίστηκαν το 1834 και ήταν το πρώτο δημόσιο κτίριο της νεότερης Ελλάδας. Στο πέρασμα των χρόνων η πόλη ανηφόρησε στους αντικριστούς λόφους. Αριστερά ο λόφος της Άνω Σύρου. Την Άνω Σύρο έκτισαν οι Ενετοί το 1200 αφήνοντας το μεσαιωνικό τους αποτύπωμα. Στην κορυφή του λόφου η καθολική Μητρόπολη του Σαν Τζόρτζι. Δεξιά, στην κορυφή του απέναντι λόφου, βρίσκεται η Ορθόδοξη Εκκλησία της Αναστάσεως. Αυτή η εικόνα των 2 εκκλησιών, η μία να αντικρίζει την άλλη, αποτελεί σύμβολο της αρμονικής συνύπαρξης των 2 χριστιανικών κοινοτήτων μέσα στους αιώνες. Ένα ακόμη ιδιαίτερο χαρακτηριστικό της Σύρου, μοναδικό στον κόσμο. Η δουλειά μου τελείωσε αργά το απόγευμα. Στο λιμάνι οι χειμερινοί περιηγητές απολάμβαναν το γλυκό δειλινό.
Τις τελευταίες δεκαετίες του 19ου αιώνα, περίοδο οικονομικής ακμής για την πόλη, συντελείται ένα θαύμα στους πρόποδες της Άνω Σύρου. Εύποροι και καλλιεργημένοι Συριανοί είχαν αποφασίσει να δώσουν μια ακτινοβολία αρχοντιάς και πολιτισμού στην πόλη του. Έκτοτε η Ερμούπολη δικαίως αποκαλείται η αρχόντισσα των Κυκλάδων. Εκείνη τη στιγμή μπαίνει στο λιμάνι το πλοίο Καπετάν Χρήστος. Ήταν μια ευχάριστη έκπληξη για μένα. Είχα διαβάσει για αυτό το οχηματαγωγό, ρορό καθώς τα λένε, ότι είναι για δύσκολες δουλειές. Μεταφέρει βιτία, φορτηγά με ευαίσθητα, έφλεκτα και επικίνδυνα υλικά. Οι νησιώτες αγαπούν το πλοίο γιατί όπου υπάρχει ανάγκη, εκεί θα βρεθεί ο Καπετάν Χρήστος. Τα σήματα του πλοίου στην πλώρη και στα φουγάρα μου δείχνουν ένα βαπόρι μιας άλλης εποχής. Της εποχής των Καραβοκύριδων, όπου πλειοκτήτης και καπετάνιος ήταν το ίδιο πρόσωπο. Καραβοκύρης του Καπετάν Χρήστος είναι ο καπτά Βαγγέλης Σουρμελής, που τον διακρίνουμε δεξιά στη γέφυρα να κάνει τις τελευταίες μανούβρες για να δέσει στο λιμάνι. Από αυτή τη γωνιά του λιμανιού αφέθηκα να κοιτάζω τη νύχτα να αγκαλιάζει σιγά σιγά την πόλη. Ο χρόνος πέρασε. Το τελευταίο πλοίο ξεκίνησε για τον Πειραιά. Και πράγματι διαπίστωσα ότι η Ερμούπολη είναι η μόνη πόλη από όλα τα νησιά των Κυκλάδων που είναι ζωντανή το χειμώνα. Η θερμοκρασία φρόντισε να μας θυμίσει ότι είμαστε στο Φεβρουάριο. Ανέβηκα στο δωμάτιο γιατί το πρωί έπρεπε να σηκωθώ νωρίς. Το πολύ καλό βιβλίο του Παναγιώτη Κουνάδη, ένα ταξίδι στο λαϊκό αστικό τραγούδι των Ελλήνων, μου κράτησε συντροφιά μέχρι να με πάρει ο ύπνος. Μάρκος Δομένικου Βαμβακάρης γεννήθηκε στην Άνω Σύρο το 1905. Έφηβος, εγκαταστάθηκε με την οικογένεια στον Πειραιά, όπου τον συνάντησε η προσφυγιά της Μικράς Ασίας και η μουσική τους. Από τη συνάντηση αυτή έμελε ο Μάρκος να γίνει ο πατριάρχης του Πειραιώτικου Ρεμπέτικου. Εδώ εξακουστεί τετράς του Πειραιώς. Όρθιος αριστερά ο Μάρκος Βαμβακάρης. Ξύπνησα χωρίς να έχω σαφή αίσθηση του χρόνου. Έξω κυκλοφορούν κάποιοι ακόμη αργοπορημένοι. Απέναντι έχει αράξει το πλοίο για το πρωινό δρομολόγιο. Με την Πανσέλινο να δει πάνω από την πόλη, ξεκίνησα για το πλοίο. Στη Σύρο λοιπόν για μία ημέρα μόνο. Κι όμως είναι σαν να την ξέρω από παλιά. Είναι αλήθεια, η αρχόντισσα των Κυκλάδων έχει τον τρόπο να κάνει δικό της τον επισκέπτη με το πρώτο βλέμμα.
Φεύγοντας, έδωσα την υπόσχεση να γυρίσω σύντομα κοντά της, στην ιστορία και τις ομορφιές της.